Καλησπέρα, πολύ αναμενόμενο επεισόδιο 3. Update της δεύτερης εβδομάδας. Όπως ξέρουμε η αρχή είναι έτσι πιο δύσκολη. Να πάνε όλα καλά, να έχουν πιάσει τα φυτά, να μην έχει καεί κάτι έτσι στη μεταφύτευση. Πάμε λίγο να δούμε πώς έχουν πάει και τι θα κάνουμε σήμερα από δουλειές. Λοιπόν, εδώ είναι όλος ο κήπος. Πάμε να δούμε τα αγκούρια. 4 αγκούρια όπως έχουμε πει. Πιστεύω ότι αυτό πέρα είναι το mini και τα άλλα 3 είναι τα κανονικά. Ευτυχώς όλα έχουν πάει πάρα πολύ καλά, όλα έχουν πιάσει και βλέπουμε ότι μεγαλώνουν κιόλας. Αυτό πρέπει να είναι ήδη έτσι 20-30 πόντι. Έχουμε και τα πρώτα λουλούδια που πολύ πιθανό να γίνουν έτσι αγκουράκια. Να δούμε και αυτό εδώ. Πολύ ωραία. Αυτό λογικά θα το αφήσουμε να πάει έτσι, αυτό να πάει από εδώ και αυτά τα δύο να φύγουν προς τα πέρα για να μεγαλώσουν, να μην πειράζει το ένα το άλλο. Αυτό ήταν που φοβόμασταν κυρίως, που στις πρώτες μέρες δεν είχε πιάσει καλά, αλλά από ό,τι φαίνεται δηλαδή αυτό πέρα είναι όλα νέα φύλλα, άρα είμαστε ευχαριστημένοι. Πάμε τώρα τις ντοματιές. Εδώ πέρα έχουμε, είναι πολύ περίεργο, αλλά έχουμε την πρώτη ντομάτα να ετοιμάζεται. Τώρα, αν θυμάμαι καλά, αυτή πρέπει να είναι η μαύρη ντοματιά, μαζί με αυτή εδώ που θα την πούμε σε λίγο. Εμένα μου φαίνεται ότι είναι πάρα πολύ νωρίς να έχουμε ντομάτα. Το φυτό ακόμα καλά δεν έχει πιάσει, και αυτό λίγο με άγχος εδώ το είδα. Αυτό πέρα είναι το δεύτερο που είναι το πιο ζορισμένο απ' όλα. Ναι μεν φαίνονται να υπάρχουν νέα φιλαράκια πάνω, αλλά γενικά μου φαίνεται ότι όλο αρκετά πεσμένο. Αυτό εδώ πρέπει να είναι τα ντοματίνια. 1, 2. Έχουμε και το λιζάκι από εκεί. Λίζα, δεν μας ακούει. Η ντοματιά όπως βλέπουμε full δυνατή. Και μάλλον τώρα αυτά είναι οι ντομάτες χαλκιδικής. Δεν ξέρουμε. Λοιπόν, σήμερα τι έχουμε από δουλειές? Το βασικότερο είναι μην μείνουμε πίσω στο κλάδεμα. Τι είναι το κλάδεμα? Εδώ πέρα βλέπουμε ότι αυτό είναι το πρώτο έτσι φύλλο και έχει βγάλει ανάμεσα αυτό εδώ πέρα. Αυτό δυστυχώς πρέπει να το κόψουμε. Και όλα τα άλλα. Εδώ, αυτό είναι το πρώτο που βγήκε μετά. Έφυγε. Εδώ. Αυτό εδώ, έφυγε. Και ούτω καθεξής, θα το κάνουμε τσούκου μετά. Θα δέσουμε τα φυτά ώστε να συνεχίσουν να ανεβαίνουν προς τα πάνω. Θα δέσουμε τις ντοματιές και θα ψεκάσουμε με ασβέστιο και φύκια. Λοιπόν, τελειώσαμε με το κλάδεμα και με τη στήριξη. Τώρα που τα έκανα είδα ότι είμαστε πάρα πολύ καλά. Είμαστε μάλλον στα ντοματίνια. Αυτά εδώ, φαίνεται την άλλη εβδομάδα παίζει να έχουν αρχίσει να γίνονται καρποί. Δηλαδή έχουμε πάρα πολλά φύλλα, λουλούδια. Εδώ πέρα νομίζω που ήτανε. Να. Αχ, τώρα. Αυτά εδώ πέρα και αυτά θα γίνουν ντομάτες λογικά. Εδώ το ίδιο. Τώρα θα γίνουν όλα, θα γίνουν κάποια.
Αλλά φαίνεται ότι από ντομάτες θα είμαστε πάρα πολύ καλά φέτος. Να είμαστε τυχεροί και με τα αγκούρια. Λοιπόν, τι κάνουμε από πότισμα αυτές τις μέρες? Όπως βλέπουμε, το αυτόματο πότισμα έχει νεπορώς αντακλήσεις και αντανοίξεις. Γενικά αυτό που κάνουμε είναι ότι τις ντομάτες ποτίζουμε κάθε δεύτερη μέρα και τα αγκούρια κάθε μέρα. Πιο αργά, που θα έχει πολύ ζέστη, λογικά θα πάνε και οι ντομάτες σε πρόγραμμα κάθε μέρας. Αλλά πάντα ρωτάμε τον γεωπόνο μας, γιατί εγώ δεν ξέρω τίποτα. Λοιπόν, πάμε να δούμε φύκια ασβέστιο. Λοιπόν, είμαστε εδώ στο ψεκαστήρι. Έχουμε βάλει 2 λίτρα νερό και όπως μας λένε εδώ οι οδηγίες από το γεωπόνο, αυτό εδώ είναι το ασβέστιο και βάζουμε μισό καπάκι ανά 2 λίτρα. Βάζουμε και εδώ αυτό. Και αυτά εδώ είναι τα φύκια μας που θέλει ένα καπάκι ανά 2 λίτρα. Άρα βάζουμε και εδώ. Αυτό έχει ξελαθεί πολύ. Άρα χλουπ μέσα το πρώτο και χλουπ μέσα και το δεύτερο. Αυτά εδώ πέρα και τα δύο είναι βιολογικά. Δεν θέλουμε να βάλουμε χημεία στα φυτά μας. Άρα τώρα κλείνουμε. Κλείσαμε. Ανακατεύουμε καλά. Λοιπόν, αυτό που θα κάνουμε είναι κάνουμε όλα τα φυτά και κάτω από τα φύλλα. Κυρίως οι ντομάτες είναι που θέλουν το ασβέστιο, αλλά πιστεύω ότι δεν κάνει κακό. Κάνω το πιο πολύ. Λίζα, πού είσαι κορίτσι μου? Δεν κάνει κακό και στα αγκουράκια. Λοιπόν, και συνεχίζουμε έτσι και θα σας δούμε σε λίγο. Λοιπόν, τελειώσαμε με τα φύκια και το... Εδώ πέρα βλέπουμε τα φυτά όλα έτσι ωραία. Κάναμε και από κάτω και τώρα για το τελευταίο βήμα. Λίπασμα. Βιολογικό λίπασμα και αυτό, ειδικά έτσι για τα καλοκαιρινά φυτά. Η δοσολογία είναι 2 κουταλιές ανά φυτό ανά 2 εβδομάδες. Τίποτα το τρομερό. Πάμε να κάνουμε και τα υπόλοιπα και θα δούμε για το επόμενο διβδόματο τι έχει το μενού. Και για outro κλείνουμε με την φραουλιά μας, μία από τις δύο που επέζησαν. Ακόμα βγάζει φράουλες, τις τρώμε κάθε λίγο. Εδώ πέρα βλέπουμε ότι ήδη έχουμε μία. Και εδώ. Εδώ έχουμε και μία έτοιμη. Μπορούμε να την κόψουμε για να τη φάμε. Κλουπ. Φραουλίτσα. Αυτά για τη φράουλα. Εντάξει, την ποτίζουμε όποτε λίγο το θυμόμαστε, είναι αλήθεια. Γιατί είναι εδώ πέρα πάνω στο μπαλκόνι. Ο κήπος κάτω μας χαιρετάει. Αυτό ήταν το 2-week update του κήπου μας. Γενικά πάρα πολύ ευχαριστημένος. Νομίζω από τα καλύτερα ξεκινήματα που έχουμε κάνει όλα αυτά τα χρόνια. Θα δούμε λογικά τώρα από την επόμενη εβδομάδα πιο πολλές ντομάτες, ίσως έχουν αρχίσει να ξεκινήσουν και κάποια αγκούρια να βγαίνουν. Μέχρι τότε έχουμε τις φραουλίτσες μας και ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εδώ πέρα θα είναι τα υπόλοιπα βίντεο της σειράς. Καλησπέρα σε όλους, πολύ αναμενόμενο επεισόδιο 2.
και επεισόδιο 3 είναι. Ρε Λίζα, όσο έβγαζα βίντεο εσύ κατουρούσες από πίσω. Είσαι καλά?